Αυτό είναι το Neuschwanstein κάστρο, χτισμένο από τον βασιλιά Λούντβιχ το δεύτερο της Βαρβαρίας, το οποίο μοιάζει σαν να ξεπήδησε από ταινία της Disney και είναι ένα από τα πιο διάσημα κάστρα στον κόσμο. Βρίσκεται μέσα στις Άλπεις και μόλις 2,5 ώρες από το Μόναχο, κάτι που το κάνει ιδανική επιλογή για ημερήσια εκδρομή, γεμάτη εικόνες βγαλμένες από όνειρο. Από την Marian Bridge, δηλαδή τη γέφυρα της Μαρίας, θα δεις την πιο μαγική πανοραμική θέα του κάστρου και είναι το απόλυτο σποτ για φωτογραφίες. Παρκάρεις το αυτοκίνητο χαμηλά στο χωριό και από εκεί έχεις δύο επιλογές. Είτε να ανέβεις με τα πόδια, περίπου 1,5 χιλιόμετρο σε αρκετά ανηφορική διαδρομή, είτε να πάρεις το λεωφορείο με περίπου 3 ευρώ που σε ανεβάζει σχεδόν μέχρι πάνω και να κατέβεις χαλαρά με τα πόδια. Προτείνω τον δεύτερο τρόπο. Tip. Μπορείς να το συνδυάσεις με το Linderhof Palace, ένα εντυπωσιακό παλάτι του ίδιου βασιλιά, με υπέροχους κήπους και αίσθηση απόλυτης βασιλικής πολυτέλειας. Είναι περίπου 1,5 ώρα από το Μόναχο. Στην ίδια διαδρομή θα περάσεις και από το Oberammergau, ένα πανέμορφο παραδοσιακό χωριό της Βαβαρίας, γνωστό για τα ζωγραφισμένα σπίτια του, με παραστάσεις και παραμυθένιες λεπτομέρειες. Αν βρεθείς στη Βαβαρία, βάλε αυτό το μέρος στη λίστα.